Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το σχεδιασμό ενός φωτοβολταϊκού συστήματος για τη χρήση σε net metering. Ξεκινάμε με ένα νέο έργο. Στο δέντρο αριστερά, στις βιβλιοθήκες, έχουμε μία σειρά από προεπιλεγμένα υλικά. Αντί να συνθέσουμε από μόνοι μας ένα φωτοβολταϊκό σύστημα, είναι ευκολότερο να επιλέξουμε ένα έτοιμο πακέτο της αγοράς. Για να εισάγουμε ένα πακέτο, πάμε στο κόμβο φωτοβολταϊκά ρυθμίσεις. Επιλέγουμε Net Metering προσυναρμολογημένο πακέτο και μετά κάνουμε κλικ στο επιλέξτε πακέτο. Από τους προμηθευτές θα επιλέξουμε ένα πακέτο μονοφασικό. Παρατηρούμε ότι έχει μπει το πάνελ και ο αντιστροφέας του πακέτου. Συγχρόνως τα υλικά αυτά έχουν μπει και στη βιβλιοθήκη του έργου. Έπειτα συμπληρώνουμε τον αριθμό των πάνελ του πακέτου στο πεδίο αυτό. Το πακέτο αυτό περιέχει 12 πάνελ. Αυτό μπορούμε να το δούμε από το προμηθευτή επιλέγοντας το φύλλο δεδομένων του πακέτου. Επίσης μπορούμε να δούμε το φύλλο δεδομένων του πάνελ και του αντιστροφέα. Στο επόμενο βήμα πάμε στην ηλεκτρική διανομή. Επιλέγουμε τον πίνακα και επειδή το πακέτο είναι μονοφασικό, κάνουμε τον πίνακα μονοφασικό. Έπειτα εισάγουμε το φωτοβολταϊκό αντιστροφέα. Ανοίγουμε τους υποκόμβους και βλέπουμε ότι ο αντιστροφέας έχει δύο ιχνηλάτες, τον 1 και τον 2. Επίσης κάθε ιχνηλάτης δέχεται δύο σειρές. Επιλέγουμε τον πρώτο ιχνηλάτη και την πρώτη σειρά και ελέγχουμε τον αριθμό των φωτοβολταϊκών στοιχείων που πρέπει να είναι 12. Οι υπόλοιπες σειρές θα πρέπει να έχουν 0 φωτοβολταϊκά πάνελ. Στο σημείο αυτό πρέπει να τονίσουμε ότι κάθε ιχνηλάτης αντιπροσωπεύει ένα διαφορετικό προσανατολισμό. Αν είχαμε στέγη και βάζαμε 6 πάνελ νότια και 6 ανατολικά, τότε θα έπρεπε να συνδεθούν σε ξεχωριστούς ιχνηλάτες. Αν είχαμε 3 προσανατολισμούς, θα έπρεπε να προμηθευτούμε αντιστροφέα με 3 ιχνηλάτες. Πάνω από τη σειρά υπάρχει ένας πίνακας συνεχούς ρεύματος, ο οποίος βρίσκεται μέσα στον αντιστροφέα. Αυτό μπορούμε να το δούμε καλύτερα στο κυβοδιάγραμμα. Από αριστερά βλέπουμε τα 12 πάνελ. Ακολουθούν τα καλώδια από τα πάνελ προς το πίνακα. Έπειτα ακολουθεί ο πίνακας συνεχούς ρεύματος που βρίσκεται μέσα στον αντιστροφέα. Ο πίνακας περιλαμβάνει ασφάλειες, αντικεραυνικά και διακόπτη. Τέλος είναι ο αντιστροφέας που μετατρέπει το συνεχές ρεύμα σε εναλλασσόμενο. Επιλέγουμε το κουμπί αναχωρήσεις. Επιλέγουμε τον πρώτο πίνακα συνεχούς ρεύματος και ορίζουμε τα μήκη των καλωδίων των φωτοβολταϊκών. Για παράδειγμα η πρώτη σειρά έχει 40 μέτρα. Για τις υπόλοιπες σειρές που δεν έχουν φωτοβολταϊκά, που δεν υπάρχουν δηλαδή, θα πρέπει να βάλουμε 0. Βλέπουμε ότι το πρόγραμμα έχει υπολογίσει τη διατομή του καλωδίου για την πτώση τάσης που έχουμε επιλέξει. Εάν βάζαμε πτώση τάσης 1%, θα επέλεγε αυτό το καλώδιο, το 2,5 χιλιοστών. Έπειτα πάμε στην καρτέλα πρωτόκολλο ελέγχου και επιλέγουμε νέο πρωτόκολλο ελέγχου.
παρατηρούμε ότι εμφανίστηκε μόνο το πρώτο καλώδιο. Στη συνέχεια πάμε στην καρτέλα κτηριακό μοντέλο. Έσω το κτίριο έχει ισόγειο και πρώτο όροφο και ακολουθεί το δώμα. Επιλέγουμε το εργαλείο δωμάτιο για να σχεδιάσουμε την επιφάνεια του δώματος. Το μετονομάζουμε το δωμάτιο σε δώμα. Επιλέγουμε το σύμβολο του βορρά και το γυρνάμε όπως θα έπρεπε να είναι στο σχέδιο. Εισάγουμε τα φωτοβολταϊκά πάνελ με αυτό το εργαλείο. Παρατηρούμε ότι η σειρά δεν χωράει στο δώμα, οπότε θα τη μειώσουμε σε λιγότερα πάνελ, για παράδειγμα σε 6. Μετά εισάγουμε και τα επόμενα 6 πάνελ. Τέλος στο δώμα βάζουμε τον αντιστροφέα και τους πίνακες AC-DC. Τέλος επιλέγουμε την καρτέλα έκθεση παράδοσης και κάνουμε κλικ στο κουμπί καταγραφή στοιχείων. Στην τελευταία σελίδα βλέπουμε ότι τα στοιχεία του φωτοβολταϊκού είναι στη στήλη δώμα. Βλέπουμε τον αντιστροφέα των φωτοβολταϊκών, τον πίνακα AC και DC και τα φωτοβολταϊκά πάνελ χωροθετημένα σωστά στο χώρο δώμα. Δεξιά βλέπουμε τα τεμάχια από κάθε στοιχείο και τέλος βλέπουμε την εγκατεστημένη φωτοβολταϊκή ισχύ.